Ένα σπίτι για να στεγάσεις τα όνειρά σου στη νέα φοιτητική ζωή που αρχίζει. Σε κάθε νέο ξεκίνημα με τα αγαπημένα σου πρόσωπα. Για τις ώρες της μοναξιάς, της παρέας, για κάθε οικογενειακή στιγμή. Βρες σπίτι όπως το θες στο βρεσπίτι.gr. Μια πλήρη λίστα κινήτων που ανανεώνεται συνεχώς για πώληση ή ενοικίαση είναι στη διάθεσή σου. Συμπλήρωσε τα πεδία προτίμησης, δες τις αναλυτικές πληροφορίες με το αντίστοιχο φωτογραφικό υλικό και κάλεσε στα τηλέφωνα 26510 70084 ή στο 6942 225 555 και 6949 731 839. Επισκεφτείτε τα γραφεία μας στη διεύθυνση Φώτου Τζαβέλα 11β. Επικοινωνήστε και ηλεκτρονικά στο info@βρεσπίτι.gr. www.βρεσπίτι.gr. Είσαι σπίτι σου. Ένα σπίτι για να στεγάσεις τα όνειρά σου στη νέα φοιτητική ζωή που αρχίζει. Σε κάθε νέο ξεκίνημα με τα αγαπημένα σου πρόσωπα. Για τις ώρες της μοναξιάς, της παρέας, για κάθε οικογενειακή στιγμή. Βρες σπίτι όπως το θες στο βρεσπίτι.gr. Μια πλήρη λίστα κινήτων που ανανεώνεται συνεχώς για πώληση ή ενοικίαση είναι στη διάθεσή σου. Συμπλήρωσε τα πεδία προτίμησης, δες τις αναλυτικές πληροφορίες με το αντίστοιχο φωτογραφικό υλικό και κάλεσε στα τηλέφωνα 26510 70084 ή στο 6942 225 555 και 6949 731 839. Επισκεφτείτε τα γραφεία μας στη διεύθυνση Φώτου Τζαβέλα 11β. Επικοινωνήστε και ηλεκτρονικά στο info@βρεσπίτι.gr. www.βρεσπίτι.gr. Είσαι σπίτι σου. Ένα σπίτι για να στεγάσεις τα όνειρά σου στη νέα φοιτητική ζωή που αρχίζει. Σε κάθε νέο ξεκίνημα με τα αγαπημένα σου πρόσωπα. Για τις ώρες της μοναξιάς, της παρέας, για κάθε οικογενειακή στιγμή. Βρες σπίτι όπως το θες στο βρεσπίτι.gr. Μια πλήρη λίστα κινήτων που ανανεώνεται συνεχώς για πώληση ή ενοικίαση είναι στη διάθεσή σου. Συμπλήρωσε τα πεδία προτίμησης, δες τις αναλυτικές πληροφορίες με το αντίστοιχο φωτογραφικό υλικό και κάλεσε στα τηλέφωνα 26510 70084 ή στο 6942 225 555 και 6949 731 839. Επισκεφτείτε τα γραφεία μας στη διεύθυνση Φώτου Τζαβέλα 11β. Επικοινωνήστε και ηλεκτρονικά στο info@βρεσπίτι.gr. www.βρεσπίτι.gr. Είσαι σπίτι σου.